Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Ελεκτικού Συνεδρίου, κυρίες και κύριοι που μετέχετε στη διοίκηση και τη λειτουργία της ΕΤΑ, κυρίες και κύριοι από το Υπουργείο Εσωτερικών, που μου θυμίζετε πολλά για την προσπάθεια που καταβλήθηκε και καταβάλλεται βέβαια και για τη δημόσια διοίκηση και την αυτοδιοίκηση. Όταν είχα αναλάβει τα καθήκοντά μου, θυμάμαι, το 2004, σε μια εκδήλωση αντίστοιχη που είχε γίνει στο Ζάπιο, με την παρουσία τότε του Πρόεδρου της ΚΕΔ και του κ. Πάρη Κουκουλόπουλου και της Προέδρου της ΕΝΑΕ, της κ. Φόξη Γερματά, είχα πει ότι οι μεγάλες μεταρρυθμίσεις, ιδίως σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης, οι μεταρρυθμίσεις που δεν αφορούν απλές συγχωνεύσεις, μπορούν να γίνουν και υποκαταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Αλλά οι μεγάλες μεταρρυθμίσεις που αφορούν την αποκέντρωση και την αυτοδιοίκηση, που είναι διαφορετικά πράγματα, αλλά βαίνουν προς την ίδια κατεύθυνση, μοιάζουν με την προσπάθεια που κάνει ο Ορειβάτης. Και η προσπάθεια αυτή, για να πετύχει, για να ανέβει κανείς στην κορυφή ή όπου θέλει να φτάσει, προϋποθέτει ότι πρώτα μπαίνει η σφήνα στον βράχο για να πατήσεις πριν πας στο επόμενο βήμα. Αν το κάνεις στο βήμα, χωρίς να έχεις σταθεροποιήσει το σημείο εκείνο από το οποίο μπορείς να ξεκινήσεις, από εκεί πέρα το όλο εγχείρημα καθένας ξέρει που καταλήγει. Το είχα πει στην αρχή. Το είχα πει στην αρχή γιατί πράγματι ήδη από το 2004 φαινόταν ότι έπρεπε να προχωρήσουμε ένα βήμα παραπάνω από εκεί που είχε οδηγήσει τα πράγματα ως αποδίστριες, αλλά χρειαζόταν ιδιαίτερη προσοχή με την εμπειρία που υπήρχε προηγουμένως σχετικά με τα άλλα εγχειρήματα. Και μιλάω για τα εγχειρήματα τόσο του Καποδίστρια, όσο και για το εγχείρημα που αφορά την ομαρχιακή αυτοδιοίκηση. Εκείνο στο οποίο πρέπει να καταλήξει κανείς είναι ότι εκτός από τα θεσμικά θέματα που αποτελούν βασικό συστατικό στοιχείο κάθε διοικητικής μεταρρύθμισης, ιδίως σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης, είναι βασικό χαρακτηριστικό οι πόροι τους οποίους πρέπει να διασφαλίσει κανείς στην τοπική αυτοδιοίκηση για δύο λόγους. Ο ένας είναι γιατί από τη στιγμή που αυτή η δημοκρατική οργάνωση μέσω της τοπικής αυτοδιοίκησης προϋποθέτει ότι η τοπική αυτοδιοίκηση αναλαμβάνει περισσότερες αρμοδιότητες για να είναι κοντά στο πολίτη, και αυτό είναι σωστό, θα πρέπει να έχει τα μέσα για να τις ασκήσει. Και ο δεύτερος είναι γιατί εάν δεν έχει τα μέσα να τις ασκήσει, τότε από εκεί πέρα αρχίζει μια προσπάθεια απαξίωσης, η οποία είναι χαρακτηριστική του κεντρικού κράτους, να δίνει αρμοδιότητες στην τοπική αυτοδιοίκηση και ύστερα, όταν η άσκηση είναι αδύναμη πολλές φορές, το βάρος να πέφτει στην τοπική αυτοδιοίκηση και όχι μόνο το βάρος της ικανότητας άσκησης των αρμοδιοτήτων, αλλά κύριε Πρόεδρε, ακόμα και το βάρος σχετικά με προβλήματα νομιμότητας που προκύπτουν, όχι γιατί πρόκειται για προβλήματα νομιμότητας που σχετίζονται με διαφθορά, αλλά για την προσπάθεια που κάνει κάθε αυτοδιοικητικός να ασκήσει αρμοδιότητες παρακάμπτοντας ορισμένα διαδικαστικά θέματα, γιατί πρέπει να ενεργήσει γρήγορα. Έχουμε φτάσει λοιπόν στο σημείο. Και το βλέπουμε ακόμα. Πρώτον, να ακούγεται έξω, και ο κ. Καμίνης το ξέρει, ο συνήγορος του πολίτη, και θυμάται την προσπάθεια που γινόταν να αποτυπωθεί ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα, ότι η τοπική αυτοδιοίκηση είναι η κορονίδα της διαφθοράς. Δεύτερον, η τοπική αυτοδιοίκηση δεν ξέρει να κάνει τη δουλειά της. Τι είναι οι δήμαρχοι, τι ξέρουν να κάνουν οι δήμαρχοι. Γιατί προέξαν από όλα αυτά τα πράγματα. Γιατί στον τόπο μας, τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις, και είχαμε τα δύο χαρακτηριστικά αυτά παραδείγματα, τις είχαμε ξεκινήσει ανάποδα. Τις κάναμε γιατί θεωρούσαμε ότι από λόγους αμηχανίας πρέπει να διαμορφώσουμε θεσμούς, ανεξάρτητα αν αυτοί είναι δυνατόν να επιβιώσουν στην πορεία. Στην περίπτωση του Καποδίστρια, συνέβη το γεγονός ότι καθ' όλη τη διάρκεια της εφαρμογής και μέχρι το 2004, όταν θυμάμαι έζησα για πρώτη φορά ως υπουργός στην εμπειρία, το μεν πρόγραμμα, το οικονομικό, το οποίο είχε δοθεί στην τοπική αυτοδιοίκηση, το ειδικό πρόγραμμα τοπικής αυτοδιοίκησης, το περίφημο 7, ήταν το μισό από εκείνο το οποίο είχε υποσχεθεί τότε η κυβέρνηση στον Αλέκο Παπαδόπουλο. Το μισό για 7 χρόνια. Περίπου 1,5-1,7 δισεκατομμύρια ευρώ. Και σαν να μην έφτανε αυτό, καθ' όλη τη διάρκεια
της εφαρμογής του προγράμματος καθοδίστριας, τα στοιχεία είναι πιστότε και με πρόεδρο του κ. Πουλόπουλου, οι παρακρατήσεις πόρων υπερέβησαν το 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ. Και δεν μιλώ για αυτοματική αυτοδιοίκηση, η οποία επί 10 χρόνια, το θυμάστε, δεν είχε 2 πόρους. Για πρώτη φορά θεσμοθετηθήκαν το 2005 με το 33-45. Αυτή είναι η αλήθεια. Το ζήτημα λοιπόν είναι ότι έπρεπε από την στιγμή κατά την οποία άρχισε η οικονομική εξυγίανση και η θεσμική εξυγίανση με το νέο κώδικα και τα οικονομικά, να μπορέσουν να βγάλουν από πάνω τους το οικονομικό άγχος που είχε δημιουργηθεί για να μπορέσουν να περάσουν στην επόμενη φάση. Γιατί όλες αυτές τις παρακρατήσεις είχαν και άλλες παρενέργειες. Ποιες είναι οι παρενέργειες? Το ξέρετε αυτό και το ξέρει και ο Δήμαρχος της Αθήνας. Λένε στην Ελλάδα, παραδείγματος χάρη, ευτυχώς που αυτή η κρατική έπαψε να υπάρχει, ότι έχουμε υπερχρεωμένους δήμους. Πρώτα απ' όλα αυτό είναι ένας μύθος. Το ποσοστό σε σχέση με το ΑΕΠ, το ποσοστό του χρέους της τοπικής αυτοδιοίκησης, πρώτου και δεύτερου βαθμού, στην Ελλάδα είναι πολύ μικρότερο από οποιαδήποτε άλλη χώρα της Ευρώπης. Είναι αυτή τη στιγμή γύρω στο 1,9 δισεκατομμύρια ευρώ. Και ρωτώ το εξής. Για σκεφτείτε. 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ παρακράτησε το κράτος από τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. 1,9 χρωστάνε. Το πραγματικό χρέος, γιατί το χρέος δημιουργήθηκε από το εξής. Ο Δήμος έπρεπε να ασκήσει τις αρμοδιότητες, το κράτος δεν παίρνει τους πόρους, σου έλεγε θέλω να δανειστώ. Αυτό είναι. Ο δανεισμός των Δήμων δημιουργήθηκε από την ευελτερία του κράτους. Και το θεωρώ αδιανόητο. Θα έρθει κανείς το βάρος στην τοπική αυτοδιοίκηση για όλα αυτά τα ζητήματα. Και να μην καταλαβαίνει πώς είναι δυνατόν η ευελτερία του κράτους να χρεώνει στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Γιατί το κράτος, ό,τι έκανε το τοπικό του χρέος για το δημόσιο χρέος, φυσικά την ίδια νοοτροπία και λογική μετέφερε και μπόλιασε με αυτή τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Γι' αυτό φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Κάνει πολύ την άποψη. Και επειδή σας είπα σε περιόδους κρίσης, όταν δεν έχεις τη δυνατότητα χρηματοδότηση σημαντικών αρμοδιοτήτων, δεν μπορείς να κάνεις μεγάλες μεταρρυθμίσεις. Αντίθετα με τις συγχωνεύσεις που μπορούν να γίνονται και πρέπει να γίνονται ακόμα και σε τέτοιες περιόδους κρίσης, γιατί σημαίνουν εξοικονόμηση πόρων, όποιος φαντάζεται ότι μέσα από μεγάλες μεταρρυθμίσεις και τοπική αυτοδιοίκηση και την αποκέντρωση μπορεί να υπάρξει εξοικονόμηση πόρων, μάλλον δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα τη δική του τόπου. Τουλάχιστον πρέπει να υπάρχει το ισόποσο για να προχωρήσεις, δίνοντας περισσότερες αρμοδιότητες στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, ξεφορτώνοντας το κράτος από τις αρμοδιότητες αυτές. Μπορεί κανείς να μου πει πώς είναι δυνατόν να υπάρξει εξοικονόμηση πόρων που θα μεταφέρει τις αρμοδιότητες αν δεν τις χρηματοδοτήσει? Αυτά τα πράγματα ήταν εκείνα τα οποία νομίζω έπρεπε να ληφθούν υπόψη όταν ξεκίνησε κανείς να κάνει οποιαδήποτε διοικητική μεταρρύθμιση. Δεν σας το κρύβω. Και όσοι ως συνεργάτες του Υπουργείου Εσωτερικών το ήσατε, το ξέρουν και θα στα λέει και επτά, ότι στόχος μου ήταν, και το πίστευα, ότι έπρεπε να περάσουμε στο επόμενο στάδιο. Σε αυτό που σήμερα ονομάζεται καλλικράτης. Αλλά όλοι θα θυμάστε ότι ενώ ξεκινήσαμε την προσπάθεια περίπου την άνοιξη του 2008, με τις εγγυήσεις του τότε Υπουργείου Οικονομικών ότι θα μπορούσαμε να έχουμε γύρω στο 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ πρόσθετους πόρους που ήταν απαραίτητοι για τις νέες αρμοδιότητες. Μετά το φθινόπωρο του 2008, τα σημάδια της κρίσης ήταν ορατά. Θα θυμάστε ότι το πρώτο μεγάλο πρόβλημα που αντιμετώπισε η ελληνική οικονομία ήταν η στιγμή της ρευστότητας τον Νοέμβριο του 2008 και ήταν το πρώτο μεγάλο δίλημμα που αντιμετώπισε η ελληνική οικονομία. Τότε φάνηκε ότι τα χρήματα αυτά δεν θα μπορούσαν να έχει τοπική αυτοδιοίκηση. Γι' αυτό έγινε η συνάντηση της ΚΕΠΚ και της ΕΝΑΕΣ στη Θεσσαλονίκη τον Νοέμβριο του 2008. Και εκεί είπα ότι υπ' αυτούς τους όρους δεν θα μπορούσε να προχωρήσει το εγχείρημα γιατί θα έμενε στα χαρτιά. Ή αν επιχειρούσε να το εφαρμόσει στην πράξη, αυτό θα κατέρεε στην πορεία. Δεν ήταν ότι έλειπε η αποφασιστικότητα, ήταν η περίσκεψη που ήταν απαραίτητη για να μην καταντήσει και αυτή η μεταρρύθμιση ένα πουκάμισο αδιανό, όπως είχε συμβεί με την ομαρχιακή αυτοδιοίκηση, η οποία ακόμα δεν είχε προλάβει να κάνει τα πρώτα τσίσματα. Γιατί είπα, οι πόροι δόθηκαν το 2005 για να σταθεί στα πόδια της ομαρχιακή αυτοδιοίκηση. Έγινε ο Καλλικράτης. Παρά το γεγονός που τονίζω ότι δεν υπήρχαν οι εγγυήσεις, δεν θα μείνω τόσο στο θεσμικό και στις αντιρρήσεις που έχει κανείς σχετικά με το πώς
διαμορφώθηκαν επιμέρους ενότητες. Αυτό είναι ένα δευτερεύον θέμα στην τελική ανάλυση. Μπορεί να έχει κάποια σημασία και για άλλους λόγους, πολύ ευρύτερους ό,τι αφορά το δεύτερο βαθμό, αλλά δεν θα μείνω σε αυτό. Δεν θα μείνω επίσης στο ζήτημα ότι στην τοπική αυτοδιοίκηση πολλά συλλογικά όργανα με αρμοδιότητες οι οποίες αλληλοτέμνονται δημιουργούν τεράστια προβλήματα σε μια τοπική αυτοδιοίκηση που πρέπει να μάθει να λειτουργεί ταχύτατα για να αντιμετωπίσει ζητήματα αρμοδιοτήτων που αποκτούν στην εποχή μας ιδιαίτερη χρησιμότητα. Αλλά θα μείνω πάλι στο ζήτημα το οποίο αφορά τους πόρους. Εγώ θεωρώ ότι θα ήταν το απόλυτα λογικό όταν ξεκινάς μια τέτοια μεταρρύθμιση ως προς την εφαρμογή της, η οποία στηρίζεται σε ένα ειδικό επιχειρησιακό όπως είναι το πρόγραμμα Ελλάδα, που είναι η καρδιά του όλου εγχειρήματος. Είναι δυνατόν να ξεκινάς τη μεταρρύθμιση, να την εφαρμόζεις χωρίς αυτό το πρόγραμμα να έχει προηγουμένως διαμορφωθεί? Γιατί και σήμερα που μιλάμε, τους αν έχω διαφορετική άποψη εγώ από εκείνο το οποίο ισχύει, και σήμερα που μιλάμε, το διάταγμα για την έκδοση του προγράμματος Ελλάδα και την έναρξη εφαρμογής του δεν έχει βγει. Αλλά και αν δείτε το σχέδιο τουλάχιστον το οποίο έχει περιέλθει στα χέρια μου, το σχέδιο αυτό έχει άξονες πάνω στους οποίους θα κινηθεί η αναπτυξιακή πορεία της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δεύτερου βαθμού, αλλά ό,τι αφορά τους πόρους μετατίθεται για να δοθεί με υπουργικές αποφάσεις που θα εκδοθούν στο μέλλον. Και βρισκόμαστε στο πρώτο εξάμηνο εφαρμογής του Καλλικράτη, όταν ξέρουμε ότι στις διοικητικές μεταρρυθμίσεις, όταν κάτι δεν ξεκινήσει καλά από την αρχή, μπορεί να υπονομεύσει την όλη προσπάθεια για τον μέλλον. Αντιλαμβάνουμε τη φιλοδοξία που μπορεί να έχει κανείς να κάνει μια σημαντική διοικητική μεταρρύθμιση. Εκείνο που δεν αντιλαμβάνομαι όμως είναι το να μην θεωρεί απαραίτητο να έχει εξασφαλίσει τους όρους και τις προϋποθέσεις ώστε το εγχείρημα να προχωρήσει. Περίπου δηλαδή ισχύει σε αυτή όλη η προσπάθεια εκείνο που είχε δεχθεί για άλλο θέμα, αλλά επιτυχώς από ένα μεγάλο πολιτικό, θα τους ρίξω στη θάλασσα, θα μάθουν να κολυμπάνε. Στην τοπική αυτοδιοίκηση και στις μεγάλες δημοκρατικές μεταρρυθμίσεις δεν ισχύουν αυτά, κυρίες και κύριοι. Και επειδή ξέρω, και όσοι είστε της τοπικής αυτοδιοίκησης εδώ, και όσοι είστε από το Υπουργείο Εσωτερικών, τι μεγάλη προσπάθεια κάνετε ακριβώς με λίγα μέσα για να μπορέσετε να ισορροπήσετε ένα σκάφος το οποίο βαδίζει, έχοντας βγει στο πέλαγος, χωρίς να έχει απαραίτητες προϋποθέσεις ναυσιπλοείας. Κάνετε προσπάθειες οι οποίες είναι εκ των ενών. Εγώ τις εκτιμώ ιδιαίτερα. Όταν γίνονται μάλιστα μέσα σε αυτούς τους κρίσιμους καιρούς. Και συνεχίστε να τους κάνετε. Γιατί πρέπει να περισσωθεί ό,τι απομένει από την τοπική αυτοδιοίκηση σε αυτούς τους καιρούς. Θυμηθείτε, στους καιρούς που έρχονται, η τοπική αυτοδιοίκηση θα είναι εκείνη που θα σταθεί στον πολίτη. Το κεντρικό κράτος αποκλείεται να το κάνει, αφήστε που θα ξεφορτώσει από πάνω τις ευθύνες για όλα αυτά τα πράγματα. Η τοπική αυτοδιοίκηση θα είναι εκείνη που θα επομιστεί να απαλύνει τη δυστυχία και τον πόνο των ανθρώπων. Μην νομίζετε ότι μιλώ με όρους συγκινησιακούς ή ρομαντικούς, διότι είναι και η συγκυρία η σημερινή που δείχνει ποιο είναι το μέλλον το οποίο έχει να αντιμετωπίσει και ποιο είναι το διακύβευμα το οποίο απομίζεται την ώρα η τοπική αυτοδιοίκηση.